Σήμερα θα γνωρίσουμε τον Αλέξανδρο από την Overdub Group. Γεια σου, Αλέξανδρε. Χαίρετε. Πες μας λίγο με τι ασχολείσαι. Ασχολούμαι με audiovisual production, δηλαδή κάνουμε ηχογράφηση, mix, mastering και παραγωγή μουσικής, τα πάντα ό,τι έχει σχέση με content. Πώς βλέπεις την Overdub σε 5 χρόνια από τώρα? Τη δεδομένη στιγμή ξεκινάει μια νέα εποχή, ας πούμε, για την Overdub Group. Έχουμε πάρει έναν μεγάλο χώρο, το οποίο θα γίνει ένα ολοκληρωμένο production house. Θα έχει μέσα ένα τεράστιο cyclorama, green screen, podcast room, προβάδικο, στούντιο ηχογράφησης και θα καλύπτει όλες τις ανάγκες οποιοδήποτε ανθρώπου θα χρειάζεται content, βίντεο, διαφήμιση, μουσική, οτιδήποτε. Εκτός τις υπηρεσίες που προσφέρουμε εμείς, θα μπορεί κάποιος άλλος επαγγελματίας να νοικιάσει αυτόν τον χώρο και να εξυπηρετεί τους δικούς του πελάτες. Και από τα βίντεο σου ήταν πραγματικά challenging. Τον τελευταίο καιρό σίγουρα ήταν το Slots Hub, το One Team, στο οποίο συμμετείχε ο Μηδενιστής, Dr. Χταπόδια, Son of Zeus και Mo Skills. Εμείς στην αρχή είχαμε αναλάβει να κάνουμε την ηχογράφηση, mixing, mastering και το arrangement του τραγουδιού. Λόγω κάποιου απροόπτου, ενώ το βίντεο έπρεπε να γυριστεί στην Ελλάδα, αποφασίσανε τα παιδιά ότι θα το γυρίσουν στην Κύπρο. Έπρεπε μέσα σε μια εβδομάδα στην ουσία να οργανώσουμε το κλιπ, να μαζέψουμε τον κόσμο. Ήταν ένα δύσκολο project. Ποιος από όλους τους διάσημους καλλιτέχνες που συνεργάστηκες σου έκανε την περισσότερη εντύπωση και τι έχεις κάνει γι' αυτό? Τη μεγαλύτερη εντύπωση νομίζω μου την έχει κάνει ο Wiley σαν προσωπικότητα. Παρόλο που είναι legend της grime, είναι στην ουσία ο πατέρας της grime, είναι πάρα πολύ προσγειωμένος, χαμηλών τόνων. Έχω ηχογραφήσει τα τελευταία 3 άλμπουμ του και έχω κάνει τη mix και το mastering, και στο τελευταίο άλμπουμ έχω κάνει και παραγωγή μουσικής. Επίσης έχω κατασκευάσει για αυτόν ένα στούντιο ηχογράφησης. Πώς συνδυάζεις το όραμα του πελάτη σου με τη δική σου δημιουργική και τεχνική άποψη σε ένα project? Στην ουσία προσπαθώ να καταλάβω τις ανάγκες του πελάτη και τι πρόβλημα θέλει να λύσει ο πελάτης και κάνω τα αδύνατα δυνατά να το πετύχουμε κάνοντας brainstorming, μοιραζόμαστε ιδέες, βλέπουμε reference και κινούμαστε προς το στόχο μας. Τι συμβουλή θα έδινες στους νέους που προσπαθούν σήμερα να κάνουν αυτό που κάνεις εσύ? Να έχουν πάντα στο μυαλό τους ότι σε αυτή τη ζωή, με ό,τι και να ασχοληθείς, τίποτα δεν γίνεται εύκολα και γρήγορα. Να είναι πειθαρχημένοι, να έχουν υπομονή και επιμονή και να είναι ο εαυτός τους. Αλέξανδρε, πού μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί σου ενδιαφερόμενοι πελάτες για τις υπηρεσίες σου? Το Instagram μας είναι Overdope Records και Overdope Group και το website μας είναι overdope.group.